Γεια χαρά σε όλους, Ηλίας Πεντίκης Photo Ventures, 3η 4 Μαρτίου 2025 και σήμερα έχω σκοπό να σας πάω σε μια περιοχή της Καβάλας στην οποία βρίσκεται μια μικρή τεχνητή λίμνη. Ακούγεται λίγο παράξενο αυτό, πολλοί θα αναρωτηθείτε, είναι δυνατόν, έχετε λίμνη στην Καβάλα? Κι όμως υπάρχει μια λίμνη την οποία ακόμα και τώρα που σας μιλάω δεν τη γνωρίζουν και αρκετοί καβαλιώτες. Στο χωριό λοιπόν της Φωλιάς υπάρχει αυτή η λιμνούλα την οποία δεν χρησιμοποιούν οι αγρότες για να ποτίζουν τα χωράφια τους. Είναι μια περιοχή την οποία την είχα πρωτοεπισκεφτεί τον Δεκέμβριο του 2013, τότε που είχα αγοράσει την D600 με τον Nikon το 1635, αλλά τη λίμνη την είχα φωτογραφίσει για πρώτη φορά τον Μάιο του 2014. Έχω κάνει λοιπόν κάδρα εκεί, έχω 3 κάδρα από εκείνη την περιοχή, από εκείνο το σημείο το οποίο θα πάω να σας το δείξω και φυσικά θα σας δείξω όταν βρεθούμε εκεί και τις λήψεις που έχω κάνει κατά καιρούς, αυτές τις 3 φωτογραφίες που έχω τραβήξει, αυτά τα 3 καδράκια που έχω. Επομένως θεωρώ ότι ναι, φωτογραφικά την έχω καλύψει τη λίμνη, γι' αυτό και δεν έχω σκοπό σήμερα να τη φωτογραφίσω, παρόλο που κουβαλάω μαζί μου, θα έχω μαζί μου το φωτογραφικό μου εξοπλισμό. Βέβαια και οι συνθήκες δεν ενδείκνυται, θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή δεν έχουμε φωτογραφικές συνθήκες, ούτε έχουμε το καλύτερο φως για να κάνουμε κάποιο κάδρο. Αλλά είναι ευκαιρία σήμερα που έχω ελεύθερο χρόνο να σας δείξω εκείνη την περιοχή και ελπίζω να έχει και νερό η λίμνη, διότι πριν 2 χρόνια, το 2022, η λίμνη είχε στερέψει, είχε ξεραθεί λόγω της ανομβρίας και της ξηρασίας που είχαμε. Πέρυσι, αλλά κυρίως φέτος, επειδή πέσαν αρκετές βροχές και χιόνια, θέλω να πιστεύω, θέλω να ελπίζω ότι έχει γεμίσει, επομένως θα είναι ένα ενδιαφέρον θέμα να πάμε να δούμε, να πάω εκεί να σας το δείξω. Επομένως, ξεκινάω. Λοιπόν, για όσους από εσάς δεν είστε από την περιοχή της Καβάλας. Για να πάμε στη λίμνη στο χωριό Φωλιά θα πρέπει να βγούμε από την πόλη ακολουθώντας την οδό της 7ης Μεραρχίας με κατεύθυνση το μοναστήρι του Αγίου Σύλλα. Θα περάσουμε τη διασταύρωση με τα φανάρια που βέβαια αν στρίβαμε αριστερά θα καταλήγαμε είτε στο μοναστήρι είτε στο Γενικό Νοσοκομείο Καβάλας ή στην περιοχή του Αγίου Λουκά. Θα περάσουμε κάτω από τη γέφυρα της Νέας Εγνατίας και θα στρίψουμε αριστερά για να βγούμε στη Νέα Εγνατία με κατεύθυνση προς Θεσσαλονίκη. Μετά από περίπου 11 χιλιόμετρα θα στρίψουμε δεξιά στην έξοδο προς Άγιο Ανδρέα. Θα πληρώσουμε 45 λεπτά στα διόδια, συνεχίζουμε προς Νέα Πέραμο και στην επόμενη έξοδο θα στρίψουμε πάλι δεξιά προς Ελαιοχώρη. Στη διχάλα που θα συναντήσουμε μπροστά μας, στρίβουμε αριστερά. Αν στρίψουμε δεξιά, οδηγούμαστε στο χωριό του Ελαιοχωρίου. Κάποτε, προκειμένου να κατευθυνθούμε στο χωριό της Φωλιάς, έπρεπε να περάσουμε απαραίτητα μέσα από το Ελαιοχώρι έως το σημείο που θα συναντούσαμε την πινακίδα, η οποία θα μας κατεύθυνε στη Φωλιά εξερχόμενη του Ελαιοχωρίου. Ωστόσο, αυτό πλέον τώρα δεν χρειάζεται. Στην πορεία μας περνάμε επίσης δίπλα από την διάσημη ταβέρνα Πλατανάκια στο Μυρτόφυτο, που έχει ως σπεσιαλιτέ το περίφημο κοτόπουλό της. Μέχρι να καταλήξουμε στο χωριό της Φωλιάς, η διαδρομή χαρακτηρίζεται από χαμηλούς λόφους και υπέροχους αμπελώνες.
Η πρώτη στάση λοιπόν γίνεται εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, μπροστά από τα συσκευαστήρια του Χρυσανίδη, μπροστά λοιπόν από αυτή την μονάδα. Σε αυτό εδώ το σημείο είχα στηθεί τον Δεκέμβριο του 2013, όπως σας είπα, με την Nikon D600 και με τον 1635 για να κάνω ένα από τα πρώτα κάδρα στην περιοχή μας με την D600. Μόλις την είχα πρώτο αγοράσει. Και τον Ιανουάριο του 2015, σχεδόν 2 χρόνια μετά, είχα ξαναστηθεί εδώ, εφόσον το γνώριζα το μέρος, γνώριζα την περιοχή, για να αποπειραθώ πάλι ένα από τα πρώτα Star Trails με την D600. Από τα πρώτα Star Trails γενικώς, όταν δοκίμαζα να καταγράφω Star Trails. Έτσι λοιπόν είχα ως φόντο τον κάμπο όπως απλώνεται εδώ μπροστά μου με τους αμπελώνες, το χωριό της Φωλιάς όπως το βλέπετε εκεί στα δεξιά, στους πρόποδες του όρου Σύμβολο, και τα Star Trails που είχα καταγράψει ήταν απέναντι ψηλά στον ουρανό, πάνω από εκείνους τους χαμηλούς λόφους, πάνω από εκείνο το σημείο στο όρος Σύμβολο. Όπως περιστρέφεται λοιπόν η γη γύρω από τον άξονά της, είχα καταγράψει τις ουρές των αστεριών κατά τη διάρκεια ουσιαστικά της περιφοράς της γης. Βλέπω βέβαια και εκεί ψηλά το Παγκαίο είναι χιονισμένο, είναι λίγο δύσκολο να το δούμε με την Osmo Action 4. Εκεί ψηλά οι κορυφές του Παγκαίου είναι χιονισμένες και θα ήταν πολύ όμορφο, θα ήθελα πάρα πολύ να βρεθώ στο χιονισμένο Παγκαίο, αλλά ο δρόμος μέχρι εκεί πάνω είναι δύσκολος, είναι σε άσχημη κατάσταση και νομίζω ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο με το Μαζδάκι να βρεθώ ψηλά στην κατάσταση που είναι τώρα το Παγκαίο. Γενικώς ο δρόμος δεν είναι σε καλή κατάσταση, πόσο μάλλον όταν είναι χιονισμένος. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ας πάρουμε ακόμα μια λήψη πανοραμική της περιοχής. Και συνεχίζω για να πάμε στη λίμνη της Φωλιάς. Σας ευχηστώ την προσοχή στον πρώτο ασφαλτοστρωμένο δρόμο που θα δείτε να κατεβαίνει προς τα χωράφια, να τον ακολουθήσετε. Εγώ δυστυχώς ακολούθησα έναν δρόμο όχι και τόσο καλής ποιότητας, αλλά είχα καιρό να πάω στο χωριό και δεν θυμόμουν ακριβώς που έπρεπε να στρίψω. Εδώ είναι και η ταμπέλα στην οποία είναι αναγραμμένες ο κανονισμός λειτουργίας για την τεχνητή λίμνη της Φωλιάς. Γράφουν κάποια πράγματα εδώ οι κάτοικοι, η ταμπέλα βέβαια κανονικά πρέπει να την αντικαταστήσουν, είναι αρκετά παλιά. Γράφουν λοιπόν ότι η είσοδος στο χώρο είναι επιτρεπτή μόνο από τον ειδικά διαμορφωμένο χώρο, δηλαδή από αυτό το σημείο που είναι ο ασφαλτοστρωμένος δρόμος και κάποια σημεία στα οποία μπορούμε να σταματήσουμε. Η κίνηση οχημάτων στο παραλίμνιο ασφαλτοστρωμένο δρόμο επιτρέπεται μόνο στους έχοντες εργασία στην περιοχή. Η παραμονή επιτρέπεται από την Ανατολή μέχρι τη Δύση του ηλίου. Εξαιρούνται τα μέλη ορειβατικών, πολιτιστικών, φυσιολατικών και λοιπόν φιλοδασικών φορέων, οι οποίοι μπορεί, αν παραστεί ανάγκη, να παραμείνουν στο χώρο και μετά τη Δύση για λόγους εθελοντικής προστασίας. Η προσέγγιση της τεχνητής λίμνης σε μερικά σημεία καθίσταται επικίνδυνη. Για τον λόγο αυτό, οι πυρηγητές για δική τους ασφάλεια θα πρέπει να είναι προσεκτικοί, ενώ τα παιδιά θα πρέπει να είναι υπό την επίβλεψη κηδεμόνα. Φυσικά, αν έρθετε εδώ, μπορείτε να σταματήσετε να διαβάσετε ό,τι ακριβώς αναγράφει εδώ η πινακίδα. Εμείς θα συνεχίσουμε. Δεν ξέρω αν... δεν φαίνεται από εδώ αν η λίμνη έχει νερό. Νομίζω ότι
Δεν θυμάμαι, παιδιά, πραγματικά δεν θυμάμαι αν η λίμνη έφτανε μέχρι εδώ, σε αυτές τις συστάδες δέντρων. Νομίζω ότι έφτανε εδώ, μέχρι εδώ που είναι οι συστάδες των δέντρων και προς τα κάτω. Νομίζω ότι θα απογοητευτούμε. Λοιπόν, συνεχίζω για να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται. Και όμως, παιδιά, η κατάσταση είναι απογοητευτική. Καλά θυμόμουν, εκεί που είναι λοιπόν η ταμπέλα που σας διάβασα, εκεί μακριά στις συστάδες των δέντρων, ξεκινούσε κάποτε η λίμνη, απλωνόταν εδώ μπροστά, όλη αυτή η περιοχή καλυπτόταν με νερό, μέχρι εκεί κάτω που είναι το φράγμα που συγκρατεί το νερό της λίμνης. Όλη αυτή λοιπόν η περιοχή έχει αδειάσει. Δεν έχει μείνει τίποτα. Βλέπετε. Ας πάμε πιο μέσα. Όλο αυτό εδώ κάποτε ήταν σκεπασμένο με νερό. Δεν υπάρχει τίποτα. Τίποτα απολύτως. Παντού ξηρασία. Σκέτη απογοήτευση. Βέβαια, μιας και ήρθα μέχρι εδώ, θα πάμε σε εκείνο το σημείο που στηνόμουν και έκανα τα κάδρα μου, τουλάχιστον να δείτε πώς ήταν κάποτε η λίμνη εδώ στην Φωλιά. Αναρωτιέμαι πραγματικά με τόση ξηρασία τι θα γίνει, πώς θα μπορέσουν να μαζέψουν τα νερά του ποταμού Μαρμαρά για να δημιουργήσουν την άλλη τεχνητή λίμνη που ευελπιστούμε ότι κάποια στιγμή θα γίνει εδώ στην Καβάλα, την τεχνητή λίμνη του φράγματος Μαρμαρά. Αν δεν υπάρχουν βροχές, πώς θα τα καταφέρουν? Αν και φέτος το Νοέμβριο του 2024 διάβασα σε ένα άρθρο, χάθηκαν 15 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερό από μια απότομη μπόρα που είχαμε και θα μπορούσαν εκείνα να καλύψουν κατά μεγάλο ποσοστό, κατά 60% το φράγμα του Μαρμαρά. Τι να πούμε, συνεχίζω να πάω προς το τέλος, προς την άλλη μεριά, εκεί που είναι λοιπόν το φράγμα το οποίο δημιουργεί την τεχνητή αυτή λιμνούλα όταν είναι γεμάτη. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να έχουμε μια ακόμα καλύτερη εικόνα της κατάστασης. Ας ανεβώ λίγο προσεκτικά, γιατί το βλέπω λίγο ερείπιο αυτό εδώ. Εδώ στο κιόσκι. Εδώ έχουμε και κάποιες πληροφορίες οι οποίες έχει σκιστεί το χαρτί. Και εδώ βέβαια είναι ότι έχει απομείνει από τη λίμνη. Η κατάσταση είναι εντελώς απογοητευτική, τραγική θα έλεγα. Φανταστείτε λοιπόν μια έκταση όπου εκτινόταν από εκείνο το σημείο, βλέπετε εκεί το τσιμεντένιο φράγμα, εκεί στην άκρη, το οποίο καλυπτότανε, ερχόταν εδώ και σκέπαζε όλη την περιοχή μέχρι εκείνη τη συστάδα των δέντρων. Όλη αυτή η περιοχή ήταν κάποτε γεμάτη νερό. Και από ό,τι θυμάμαι, αν θυμάμαι και καλά, υπήρχαν και ψαράκια. Ήδη δηλαδή υπήρχαν και ψαράκια. Και το γράφει εδώ, η Ιχθυοπανίδα. Κατά τη λήψη στοιχείων υπαίθρου εντοπίστηκαν αποδημητικά πτηνά και ψάρια που ανήκουν στο είδος, λέει, πεταλούδα. Γράφει εδώ κάποιες πληροφορίες. Τώρα δεν νομίζω να υπάρχουν ζωντανά ψάρια πλέον σε αυτό το νερό που έχει μείνει εδώ μέσα. Αν και για να πετάνε γλαρόπουλα ενδεχομένως να υπάρχουν κιόλας. Δεν μπορώ να ξέρω. Πάω κάτω σε εκείνο το σημείο που είναι το φράγμα. Πω από το παγιό είναι πανέμορφο. Θέλω να φύγω και να πάω τώρα κατευθείαν στο παγιό. Φοβερό.
Λοιπόν, από αυτό εδώ το σημείο, από αυτό εδώ το μονοπατάκι, κατέβαινα κάποτε εδώ, λίγο προσεκτικά γιατί μπορεί να γλιστρήσουμε, και βρισκόμουν εδώ χαμηλά όπου ήταν οι όχθες της λίμνης. Εδώ λοιπόν στηνόμουν και έκανα τα κάδρα μου. Κάτι που τώρα προφανώς δεν μπορεί να συμβεί διότι δεν υπάρχει λίμνη. Μέσα στο κάδρο λοιπόν έβαζα και εκείνο το κτίσμα το οποίο βλέπω τώρα έχει γκρεμίσει εκεί απέναντι. Πλέον έχει πέσει η στέγη του ενώ τότε ήταν ακέραιο. Ανεβαίνουν οι λόφοι και οι αμπελώνες μέσα στο κάδρο και στο βάθος είναι και οι κορυφές του Παγκαίου Όρους. Κάπως έτσι λοιπόν έστεινα το κάδρο μου παλιότερα. Τώρα βέβαια αυτά εδώ δεν υπάρχουν, άρα οι φωτογραφίες που έχω τραβήξει θεωρώ ότι είναι και ιστορικές πλέον, τουλάχιστον μέχρι να ξαναγεμίσει η λίμνη. Και από εκεί και έπειτα δείτε εδώ κατάσταση παιδιά, δείτε εδώ σκουπίδια. Δείτε εδώ μπουκαλάκια, δείτε εδώ CD. CD ρε παιδιά, αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Ήρθαν και πετάξαν εδώ σε αυτό το σημείο CD. Δηλαδή δεν το πιστεύω, αυτό είναι σουρεαλιστικό. Εδώ δείτε βρωμιά. Κυπελάκια από καφέδες και μπουκαλάκια από νερό. Δηλαδή θα έρθει ο άλλος εδώ, σε αυτό το σημείο, θα δει ότι αυτό εδώ είναι γεμάτο. Θα πιει τον καφέ του και θα τον ακουμπήσει εδώ πάνω το άδειο το κυπελάκι. Μέχρι και ένα μπουκάλι έχει εκεί μέσα. Δηλαδή πόσο κάνιβαλος πρέπει να είσαι ρε φίλε. Δείτε εδώ σκουπίδια. Σκουπίδια. Εκεί μέσα στη λίμνη βλέπω και μια κουβέρτα. Ποιος ξέρει τι άλλο μπορεί να βρεις εκεί μέσα. Είμαστε δηλαδή απαράδεκτοι. Απαράδεκτη είναι ένας ευγενής χαρακτηρισμός. Είναι ο πιο ευγενής που μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη στιγμή που καταγράφω το βίντεο που θα βγει στο YouTube. Είμαστε άξιστοι, είμαστε απολύτιστοι. Αν δεν σέβεσαι το περιβάλλον, αν δεν σέβεσαι τον τόπο που κατοικείς, το χωριό σου, την πόλη σου, αυτό είναι το σπίτι σου. Δηλαδή δεν σέβεσαι το περιβάλλον. Μετά με ποια λογική κάποιος όταν δεν τηρεί τα βασικά, έτσι. Μπορεί να σεβαστεί το διπλανό του, μπορεί να σεβαστεί ενδεχομένως να νιώσει κάποιον ο οποίος βρίσκεται σε κίνδυνο και πρέπει να προστρέξει, να το βοηθήσει, να σεβαστεί εκτός από την ανθρώπινη ζωή, να σεβαστεί τα ζώα. Δηλαδή, τι να πω. Νομίζω ότι ο Χάρι Κλίν είχε απόλυτο δίκιο όταν έλεγε ότι είμαστε η μοναδική λευκή κάτοικοι αφρικανικής χώρας. Μπορεί να ακούγεται λίγο ρατσιστικό αυτό. Ο Χάρι Κλίν το έλεγε θέλοντας να πει ότι όπως ας πούμε οι Αφρικανοί είναι πίσω, τουλάχιστον δεν έχουμε ακολουθήσει την εξέλιξη του δυτικού πολιτισμού, έτσι και εμείς δεν έχουμε ακολουθήσει την εξέλιξη του δυτικού πολιτισμού. Βέβαια αυτή τη στιγμή ενδεχομένως η Αφρική να είναι πολύ πιο εξελιγμένη από εμάς. Οι αφρικανικές χώρες να έχουν κάνει τεράστια βήματα εξέλιξης σε σχέση με εμάς, παρόλο που δεν είναι τόσο οικονομικά ανεπτυγμένες. Τουλάχιστον οι άνθρωποι έχουν πολιτισμικά λέει να τους κόβει περισσότερο, γιατί εμάς από ό,τι βλέπω δεν μας κόβει παιδιά, δεν μας κόβει. Τι κατάσταση είναι αυτή ρε παιδιά, αν είναι δυνατόν. Δηλαδή νιώθεις μια αηδία, πραγματικά νιώθεις μια αηδία. Ίσως γι' αυτό και όσοι κατάφεραν να φύγουν από αυτή τη χώρα γιατί ήταν απογοητευμένοι, παρόλο που την αγαπούν πολύ την Ελλάδα, έφυγαν για να πάνε να ζήσουν σε ένα πιο πολιτισμένο περιβάλλον όπου εκεί υπάρχουν κανόνες και υπάρχουν και νόμοι που τηρούνται. Λοιπόν, θα σας δείξω τις φωτογραφίες που είχα τραβήξει εδώ, οι οποίες όπως σας είπα πλέον είναι ιστορικές, και κατόπιν θα φύγω και δεν θα γυρίσω από την ίδια διαδρομή που έκανα για να έρθω εδώ. Θα καβατζώσω, σαν να λέμε το σύμβολο, για να πάω πρώτα σε ένα σημείο που φαίνεται κάτω από την Εγνατία, τηλέφωνο, συγγνώμη. Όπως σας έλεγα λοιπόν, θα περάσω το σύμβολο για να γυρίσω από την Ελευθερούπολη και σε ένα σημείο κάπου εκεί στο δρόμο θα στρίψουμε αριστερά για να πάμε εκεί που είναι στημένες κεραίες κινητής τηλεφωνίας. Αυτές φαίνονται κάτω από την Εγνατία όταν οδηγούμε για να πάμε από Καβάλα προς Θεσσαλονίκη. Φαίνονται εκεί ψηλά λοιπόν στο βουνό. Το έχω βρει εκείνο το σημείο, το οποίο μας δίνει μια πανοραμική, μια απίστευτη θέα από την κοιλάδα που ονομάζεται Πιέρια ή Πιερία κοιλάδα. Εγώ το έχω δει και με τους δυο τονισμούς.
που βρίσκεται ανάμεσα στο Σύμβολο και στο Παγκαίο, και απέναντι βέβαια θα δούμε τις βουνοκορφές του Παγκαίου. Επίσης σας ευχαριστώ την προσοχή σε περίπτωση που βρεθείτε εδώ και δείτε σκυλιά να έρχονται από το Μαντρί εκεί απέναντι. Καλό είναι να μπείτε μέσα στο αυτοκίνητό σας, διότι τα σκυλιά, επειδή δεν είναι εξοικειωμένα με την ανθρώπινη παρουσία εδώ και επειδή θέλουν να προστατεύσουν βέβαια και τον κτηνοτρόφο που έχει εκεί τις εγκαταστάσεις του, ενδεχομένως να είναι επιθετικά. Επομένως, προσοχή αν δείτε σκυλιά να έρχονται από αυτό το δρόμο προερχόμενα από το Μαντρί εκεί απέναντι, καλό είναι να μπείτε μέσα στο αυτοκίνητό σας. Συνεχίζω. Εδώ λοιπόν που στρίψαμε για να πάμε προς την λίμνη, από ό,τι θυμάμαι δεν θα στρίψω δεξιά να πάω προς το χωριό. Από ό,τι θυμάμαι θα πρέπει να συνεχίσω από εδώ, δηλαδή να συνεχίσω από αυτόν τον δρόμο εδώ στρίβοντας αριστερά και όχι δεξιά για να πάω προς την Φωλιά, διότι αυτός ο δρόμος με οδηγεί στην άλλη μεριά του Συμβόλου. Έτσι θυμάμαι, ελπίζω να μην κάνω λάθος, επομένως συνεχίζω από αυτό το σημείο, στρίβω δηλαδή εδώ αριστερά και όχι δεξιά για να πάω στη Φωλιά, για να βρεθώ στην σωστή διαδρομή. Έτσι θυμάμαι τουλάχιστον, ελπίζω να μην κάνω λάθος. Λοιπόν, έχω σταματήσει με αλάρμ και πρόκειται να στρίψω εδώ αριστερά σε αυτό το μονοπάτι, το οποίο θα με οδηγήσει στο σημείο που σας έλεγα που είναι οι κεραίες της κινητής τηλεφωνίας. Σε αυτό το σημείο έχω βρεθεί 3 φορές, 2 φορές από αυτές μπορώ να πω ότι έβγαλα σχετικά καλά κάδρα. Την τελευταία φορά είχα βρεθεί εδώ τον Ιούνιο του 2021 μαζί με τον αδερφό μου, όπου κατέγραψα ένα εκπληκτικό πανόραμα. Είχαμε ένα φανταστικό φως. Ήταν κάποιες από εκείνες τις διακοπές της καραντίνας που είχαμε λόγω του COVID. Τον Ιούνιο του 2021 λοιπόν ήμασταν ελεύθεροι να κυκλοφορήσουμε εντός του νομού και έτσι είχα βρεθεί με τον αδερφό μου σε αυτό το σημείο και όπως σας είπα πετύχαμε ένα φανταστικό φως. Θα στρίψω λοιπόν, δεν είναι εύκολο για αυτοκίνητο πόλης διότι έχει χαντάκια, θα πηγαίνω με 5 χιλιόμετρα την ώρα, θα προσπαθώ να περνάω πάνω από τα χαντάκια και ας ελπίσουμε ότι θα καταφέρω ανέμακτα να φτάσω πάνω στις κεραίες κινητής τηλεφωνίας. Όταν σας έλεγα χαντάκια, τώρα περνάς από εδώ ή δεν περνάς? Για να πάω λίγο πίσω. Να δω από πού θα περάσω χωρίς να αφήσω προφυλακτήρα κάτω. Πολύ προσεκτικά. Κλείνω την κάμερα. Έχει ανάψει ήδη το αυτοκίνητο. Λοιπόν, αυτή τη φορά τελικά δεν το ρίσκαρα να περάσουμε το αυτοκίνητο. Το έχω αφήσει το αυτοκίνητό μου εκεί κάτω. Το έχω παρκάρει στην άκρη και θα ανεβώ με τα πόδια, διότι ο δρόμος είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση από τις προηγούμενες φορές που είχα έρθει και δεν ρισκάρω να περάσω από εδώ και να μου μείνει κανένας προφυλακτήρας. Η αλήθεια είναι ότι για να έρθεις εδώ θα πρέπει να έχεις 4x4 ή τουλάχιστον αν όχι 4x4 ένα SUV,
αρκετά ψηλό για να μην μπορείς να βρεις κάτω. Εμένα δεν είναι τόσο ψηλό το Mazda, αν και το έχω πάει σε διάφορα περίεργα μέρη, είναι αλήθεια, αλλά αυτή τη φορά δοκίμασα και είδα ότι δεν θα μπορούσα να περάσω από εκεί. Άρα ανεβαίνω με τα πόδια, παίρνω και τον εξοπλισμό μου μήπως θελήσω να κάνω καμιά λήψη και τα λέμε εκεί πάνω. Αυτά τα περνάει ένα αυτοκίνητο πόλης, είναι αλήθεια. Όχι ότι είναι ό,τι καλύτερο βέβαια για τα αυτοκινητάκια μας, αλλά από εδώ περνούσε. Εκείνο το σημείο κάτω όμως δεν μπορούσα πλέον να το περάσω. Φυσικά, αν εδώ έρχονται μόνο αυτοί που συντηρούν τις κεραίες, τον εξοπλισμό, δεν υπάρχει και νόημα, δεν υπάρχει και λόγος να καθίσουν να φτιάξουν, να διορθώσουν εδώ το δρόμο, διότι αυτοί θα έρχονται με τα ειδικά αυτοκίνητα, με τα 4x4, με τα SUVs. Δεν έχει νόημα για τον οποιοδήποτε να έρθει εδώ πάνω, εκτός αν είσαι φυσιολάτρης ή φωτογράφος τοπίου όπως είμαι εγώ. Λοιπόν, από εδώ στρίβω για να πάω στις κεραίες. Εδώ ο δρόμος, το μονοπάτι συνεχίζει. Εκείνο που υποθέτω, αν θυμάμαι καλά, είχα δει και παλιά στο χάρτη, ότι το μονοπάτι συνεχίζει πάνω από το σύμβολο μέχρι το Οφρίνιο, μέχρι εκεί που τελειώνει το σύμβολο Όρος. Εκεί δηλαδή, σαν να λέμε στις εκβολές του Στριμώνα. Δεν έχω εντούρο. Αν ήμουν μηχανόβιος και είχα κάποια εντούρο μηχανή, θα είχε μεγάλο ενδιαφέρον να κάνω όλη αυτή τη διαδρομή. Φαντάζομαι υπάρχουν πολλά ανεξερεύνητα σημεία και στο σύμβολο Όρος, τα οποία είναι μέσα στη φύση, δίνουν εκπληκτική θέα, πανέμορφα σημεία, τα οποία θα ήταν αξιόλογα να τα επισκεφτεί κάποιος, να τα ανακαλύψει κάποιος. Μπροστά μου λοιπόν βλέπω τις κεραίες και έχω την εντύπωση ότι δεν ήταν έτσι οι εγκαταστάσεις κάποτε. Δηλαδή ήταν πιο χαμηλές οι κεραίες. Εδώ βλέπω εγκαταστάσεις που δεν τις θυμάμαι παλιότερα. Δεν θυμάμαι να ήταν αυτές οι ψηλές κεραίες εδώ. Εντάξει, μπορεί να κάνω και λάθος βέβαια. Δεν τα θυμάμαι αυτά. Τέλος πάντων, πλησιάζουμε στο σημείο θέασης. Δείτε εδώ παιδιά θέα. Καταπληκτικό σημείο, φανταστικό σημείο ανάμεσα στο σύμβολο Όρος και τις κορυφές του Παγκαίου. Ξεδιπλώνεται όλη η πιέρια ή αν θέλετε πιερία Κοιλάδα. Ξεκινάει από την άκρη εκεί, από τα τενάγη των Φιλίππων. Μισό λεπτό να ξεφύγω λίγο από τα σειρματόσκηνα. Από τα τενάγη λοιπόν των Φιλίππων εκεί στην άκρη, όλη αυτή η περιοχή εδώ μπροστά που περνάει η καινούργια Εγνατία, με τις κορυφές του Παγκαίου απέναντι, σχεδόν χιονισμένες κορυφές, και καταλήγει εκεί αριστερά όπου εκβάλλει ο Στριμώνας ποταμός και αγνοφαίνεται η Χαλκιδική. Ένα φανταστικό σημείο, ένα πανέμορφο σημείο, εξαιρετικό σημείο. Βλέπετε και τα χωριά πως σκαρφαλώνουν ψηλά απέναντι στους πρόποδες του Παγκαίου, πως σκαρφαλώνουν στο Παγκαίο. Ας έρθουμε και από εδώ. Πολύ όμορφο σημείο. Και βέβαια θα σας δείξω και τις εικόνες που έχω καταγράψει όσες φορές έχω έρθει εδώ. Και με αυτές τις εικόνες θα κλείσει και το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να απολαύσατε την σημερινή διαδρομή, τη σημερινή περιήγηση σε αυτές τις περιοχές του νομού Καβάλας,
ακόμα και αν δυστυχώς η λίμνη της Φωλιάς δεν είχε μέσα νερό. Ελπίζω λοιπόν να σας άρεσε, να κάνετε like στο βίντεο, διότι είναι πολύ χρήσιμο για την εξέλιξη του καναλιού μου να κάνετε like στα βίντεο, μην το ξεχνάτε εφόσον σας αρέσουν φυσικά. Και βέβαια επίσης χρήσιμο είναι να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου, διότι το 75% αυτών που παρακολουθούν τα βίντεο του καναλιού μου δεν κάνουν εγγραφή, δεν είναι εγγεγραμμένοι χρήστες, μόνο το 25% κάνουν εγγραφή. Άρα μην ξεχνάτε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου, διότι θα ακολουθήσουν και άλλες περιπέτειες. Ευχαριστώ πολύ και τα ξαναλέμε.